Γεια σας και καλώς ήλθατε στον οδηγό χρήσης του λογαριασμού εξοικονόμησης ενέργειας ESA. Αυτό το βίντεο αποτελείται από δύο μέρη. Το πρώτο μέρος αφορά την εγγραφή σας στο ESA, ενώ στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε για τη δομή του λογαριασμού. Ας ξεκινήσουμε. Για να εγγραφείτε, πατήστε στην ένδειξη «Εγγραφή τώρα». Θα εμφανιστεί ένα μενού στο οποίο θα εισάγετε τις προσωπικές σας πληροφορίες. Το όνομά σας, μια έγκυρη διεύθυνση email, εισάγετε άλλη μια φορά για επιβεβαίωση, επιλέξτε ένα password, εισάγετε το ξανά και αποδεχτείτε τους γενικούς όρους και προϋποθέσεις. Κάντε κλικ στο επόμενο. Στο μενού αυτό θα σας ζητηθεί να εισάγετε ορισμένα βασικά στοιχεία του κτηρίου σας. Επιλέξτε ένα όνομα για τον νοικοκυριό σας, για παράδειγμα την οδό σας, ή το όνομα της πόλης σας. Εισάγετε τον ταχυδρομικό σας κώδικα για να καθορίσουμε την κλιματική ζώνη στην οποία βρίσκεται το κτίριό σας. Και εισάγετε επίσης το έτος κατασκευής του κτηρίου. Επιλέξτε αν είστε ένοικος ή ιδιοκτήτης του κτηρίου και αν πρόκειται για διαμέρισμα ή μόνο ή διπλοκατοικία και συμπληρώστε από πότε κατοικείτε σε αυτό το κτίριο. Εισάγετε πόσα άτομα διαμένουν στο νοικοκυριό, αν το σπίτι χρησιμοποιείται το μεγαλύτερο διάστημα του έτους ή για μικρότερο χρονικό διάστημα και επιλέξτε την περίοδο χρήσης του κτηρίου. Εισάγετε τη συνολική επιφάνεια του σπιτιού σας σε τετραγωνικά μέτρα, επιλέξτε αν έχετε σύστημα θέρμανσης και ψήξης και συμπληρώστε λίγα στοιχεία σχετικά με αυτό. Επιλέξτε τον τρόπο θέρμανσης του ζεστού νερού χρήσης και αν η κατανάλωσή του βασίζεται σε εκτίμηση ή μετράτε. Κάντε το ίδιο για τη χρέωση του κρύου νερού. Επιλέξτε πόσους μετρητές κρύου νερού έχετε και κάντε το ίδιο για τους μετρητές ζεστού νερού. Τέλος, επιλέξτε αν έχετε πρόσβαση στο μετρητή ηλεκτρικής ενέργειας. Αυτό ήταν. Κάντε κλικ στο επόμενο για να κατευθυνθείτε στον νέο σας λογαριασμό.